Λέγεται φόνος. Φόνος. Η Αφάνα. Φόνος ή Αφάνα, αυτό. Αυτό δίπλα λέγεται καλάνθρωπος. Οι ντόπιοι λένε ότι δίπλα στο φόνο φυτρώνει ο καλάνθρωπος. Και αυτό ισχύει. Αυτό ναι. Αυτό το χρησιμοποιούσαν παλιά στα καντήλια σαν φυτίλι, το φύλλο του όταν ξεραθεί. Και σε άλλα μέρη της Ελλάδας χρησιμοποιείται, ξέρω, και σαν αντισηπτικό. Δηλαδή το κονιορτοποιείται το ξερό φυτό και μπαίνει σε τραύματα κλπ. Η ομορφιά των μονοπατιών του πάρκου είναι ότι ενώ είναι μικρά σε μήκος, είναι όλα φιδίσια. Δηλαδή συνέχεια γυρίζουμε και βλέπουμε ένα διαφορετικό κομμάτι του ορίζοντα. Για παράδειγμα εδώ ξαφνικά μας αποκαλύπτεται η βορεινή πλευρά. Η θάλασσα μαζί με αυτό το λόφο με τα πετρώματα από γνεύσιο. Τα πετρώματα από γνεύσιο είναι αυτά που είναι έτσι γκρίζα και έχουν αυτές τις άσπρες γραμμές. Πιο κάτω θα αλλάξει η προοπτική μας, θα γυρίσουμε προς τη δύση. Είναι και το ψηλότερο σημείο της Χερσονήσου αυτό. Και είναι το ψηλότερο σημείο της Χερσονήσου λοιπόν. Έχεις υπόψη πόσα μέτρα είναι αυτό? Πρέπει να είναι 140. 140 μέτρα λοιπόν. Μέσα σε αυτά τα καμίνια έφτιαχναν ασβέστη. Ο ασβέστης αυτός προερχόταν και γι' αυτό πιστεύουμε ότι σε αυτή τη Χερσόνησο υπήρχε πολύ περισσότερη βλάστηση παλιά. Γιατί αυτά τα καμίνια λειτουργούσαν με ξύλο. Έκαιγαν ξύλα. Ο λόγος για τον οποίο τα έχουν φτιάξει εδώ προφανώς ήταν επειδή είχαν ξύλα, τα οποία βέβαια δεν ήταν από δέντρα, αλλά από θαμνώδη φυτά, ας πούμε. Το άσχημο της υπόθεσης είναι ότι σε αυτά τα καμίνια ασβεστοποιήθηκαν πάρα πολλά μάρμαρα αρχαία, πολλά από τα οποία ερχόντουσαν από τη Δήλο με πλεούμενα.
φάρος κατασκευασμένος το 1887 από την γαλλική εταιρεία φάρων, όπως οι περισσότεροι φάροι στις Κυκλάδες και η μισή περίπου στην Ελλάδα. Ήταν η μισή από μια αγγλική εταιρεία και η μισή από γαλλικές εταιρείες. Η ακτίνα του φάρου είναι 14 ναυτικά μίλια. Αυτή είναι η μέση ακτίνα. Μπορεί να κάποιοι τον έχουν δει αυτό το φάρο μέχρι και την Τζιά που είναι 50 ναυτικά μίλια, λένε τώρα. Αυτά μας είπε παιδιά ο φαροφύλακας, δεν τα λέω εγώ, δεν τα ξέρω, μας τα πριν, ήμουν εδώ, οπότε τα θυμάμαι λοιπόν. Το εστιακό ύψος είναι 60 μέτρα, δηλαδή η απόσταση από τη θάλασσα ουσιαστικά. Του φαναριού. Δηλαδή το φανάρι, η πηγή φωτός, η εστία είναι στα 60 μέτρα λοιπόν από την επιφάνεια της θάλασσας. Δεν είναι ένας πολύ ψηλός φάρος, αλλά έχει μια δυνατή ακτίνα, εδώ τα λέμε. Λειτουργούσε με πετρέλαιο μέχρι το 1986, το 1993 σταμάτησε να έχει 24ωρη παρουσία εδώ με φαροφύλακες. Πιο παλιά μένανε άνθρωποι εδώ και όπως μπορείτε να δείτε, ας πούμε, μέσα τα δωμάτια του προσωπικού διατηρούνται στην ίδια κατάσταση που ήταν περίπου εδώ και 100 χρόνια. Με πετρέλαιο. Βέβαια, γύρω στο 1950 από ό,τι μας είπε ο προφύλακας, μεγάλωσε η επιφάνεια των κτισμάτων, δηλαδή δεν είναι το ίδιο κτίσμα με το οποίο υπήρξε στο 1887, είναι λίγο πιο μεγάλο. Το αρχικό κτίσμα είναι από την άλλη πλευρά, θα το ξεχωρίζει από τα μαρμάρινα επάνω περιστήλια.